η Παρθένος Μαρία θυλάζοντας το βρέφος Ιησού. Η γαλακτοτροφούσα. Το 1996 ανακαλύφθηκε μια αγιογραφία στην οποία απεικονίζεται η Παρθένος Μαρία να θυλάζει το βρέφος Ιησού. Η αγιογραφία αυτή βρίσκεται σε έναν ενσωματωμένο κύωνα στα δεξιά της εισόδου προς την κεντρική Αγία Τράπεζα. Ήταν η πρώτη τοιχογραφία που ανακαλύφθηκε στο ναό. Κανονικά, μια τοιχογραφία με αυτό το θέμα, τη γαλακτοτροφούσα Μαρία, τοποθετείται δεξιά της Αγίας Τραπέζης, ενώ το βρέφος Ιησού στηρίζεται στο αριστερό της χέρι, όπως ορίζεται στο εδάφιο Ψάλμ 44:10, αλλά στη συγκεκριμένη περίπτωση Θεοτόκος κρατά τον Ιησού στο δεξί της χέρι. Ο λόγος για τον οποίο η εικόνα αυτή έχει αγιογραφηθεί εδώ, σίγμα, αυτόν τον ναό, με τον τρόπο αυτό, δεν μπορεί να καθοριστεί με βεβαιότητα. Είναι όμως πιθανόν ότι αγιογραφήθηκε ως αντίδραση στην εστοριανή διδασκαλία που ήθελε τον Ιησού αποκλειστικά Θεό και ότι οι πατέρες της Μονής θέλησαν να δώσουν έμφαση στο ότι ο Ιησούς ήταν ταυτόχρονα τέλειος Θεός και τέλειος άνθρωπος. Το φόντο της τοιχογραφίας είναι βαθυγάλανο με μαύρο, κόκκινο και πορτοκαλί πλαίσιο. Στην εικόνα βλέπουμε την Παναγία ως βασίλισσα να κάθεται ένθρονη σε ένα λεπτό κόκκινο μαξιλάρι. Παναγία φορά γαλάζιο ημάτιο και γαλαζοπράσινο ένδυμα, διακοσμημένο με μικρούς σταυρούς, ενώ το κεφάλι της περιβάλλεται από ανοιχτοκίτρινο φωτοστέφανο. Κοιτάζοντας μπροστά, κρατά τρυφερά στο δεξί της χέρι το βρέφος Ιησού Χριστό, ενώ με το αριστερό της χέρι στηρίζει το στήθος της. Αριστερά της κεφαλής της είναι γραμμένη στα ελληνικά η επιγραφή «Μήτηρ Θεού». Η τοιχογραφία αυτή φέρει τη σφραγίδα ενός πολύ επιδέξιου δημιουργού, καθώς αποτελεί ένα υπέροχο καλλιτεχνικό δημιούργημα. Η τεχνοτροπία της αγιογραφίας, και ειδικότερα η τεχνοτροπία του προσώπου, είναι παρόμοια με εκείνη αρκετών άλλων προσώπων της πόλης Φαγιούμ. Η τοιχογραφία του Ουάντι Νατρούν, της κοιλάδας της Νήτριας, στις λεπτομέρειες της σχετίζεται σαφώς με τους πρώτους χριστιανικούς αιώνες και το θέμα της είναι εξαιρετικά σπάνιο. Παρότι όλο και λιγότερες εικόνες και τοιχογραφίες με το θέμα αυτό μπορούμε να βρούμε σε κατοπινές περιόδους, υπάρχει ωστόσο μια τέτοια εικόνα στη Μονή Απολό του Μπαουιτάφ, κοντά στο Ασιούτ, η οποία ανάγεται στον 4ο αιώνα. Στην ελόγω Μονή, στον χώρο αριθμών 30 του ναού της Παρθένου Μαρίας, η απεικόνιση της Θεοτόκου είναι παρόμοια σε μια τοιχογραφία. Επιπροσθέτως, υπάρχει επίσης ένα σπάνιο, παρόμοια απεικονισμένο πρόσωπο του 4ου αιώνα στην Ερυθρά Μονή, κοντά στο Σοχάνγκ. Σήμερα, σε 3 από τους ύμνους που ψάλλονται κατά την ακολουθία του Μεσονικτικού, υπάρχουν στίχοι που αναφέρονται στο θυλασμό του Ιησού Χριστού από τη Θεοτόκο, δίνοντας έμφαση με τον τρόπο στην πίστη ότι ο Ιησούς είναι ταυτόχρονα τέλειος Θεός και τέλειος άνθρωπος. Η εικόνα της γαλακτοτροφούσης Παρθένου που βρίσκεται στο ναό της Μονής των Σύρων χρονολογείται στον 7ο αιώνα και αποκαταστάθηκε κατά τα έτη 1997-1998.